Γεια σας μάγκες, είμαι ο Μπραντ Και είμαι ο Τσάντ. και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα podcast των Καζανόβας. Και σήμερα θα μιλήσουμε πάλι για texting, έτσι τι Τσάντ. Πάλι texting ρε φίλε. Και δεν είναι κάτι το texting, έτσι. Απλώς στέλνεις το πουλί σου και τελείωσε, σωστά. Ναι τώρα, τα πολλά λόγια είναι φτώχεια. Ναι, μπράβο. Μην το κάνετε περίπλοκο ρε μάγκες. Δεν είναι. Η γυναίκα θέλει. Χρήμα θέλει. Χρήμα θέλει, στείλ την πούτσα σου, άμα σε γουστάρει θα θέλει, άμα δεν σε γουστάρει δεν θα θέλει. Όχι, μη στείλεις τη δικιά σου. Μπες, κατέβασε μία άλλη από το Ιντερνετ πιο μεγάλη και στείλε. Ένα είναι και Ναι, false ρε, εννοείται. advertising, εκτός από ποινικό αδίκημα. Και Ωραία. μετά πες δεν είμαι σε καλή μέρα. Λοιπόν, απλοί πρακτικοί κανόνες texting που θα κάνουν το texting σου 100% καλύτερο. Μάγκες, λάθη που έχουμε δει μετά από 5 χρόνια εμπειρίας, βλέποντας τα δικά σας texting, συζητώντας για τα text σας στην ομάδα, χωρίς περαιτέρω καθυστέρηση. Μπραντ, ποιος είναι ο νούμερο 1 κανόνας στο σημερινό βίντεο? Ο νούμερο ένα κανόνας είναι ότι σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να στέλνεις βαρετά μηνύματα. Είναι ένας κανόνας που αν τον σπάσεις θα γυρίσεις να δαγκώσεις τον κόλλο. Γιατί αν το πάρεις και το βράσεις πρακτικά όλο το φλερτ, είναι η κοπέλα που λέει ότι ωραία, με αυτόν τον τύπο περνάω πολύ ωραία, έχω έντονα συναισθήματα, άρα θέλω να συνεχίσω να περνάω καλά μαζί του. Ωραία, εντάξει, και νιώθει έλξη. Φαντάσου τώρα στο texting να βαριέται να σου απαντήσει. Έτσι. Ποια είναι μερικά έτσι, βαρετά μηνύματα που σου έρχονται, ας πούμε, εσύ, θεία Τσάτ, στο νερό. Τι άποψη έχεις εσύ επί του θέματος γενικότερα? Έλα, αυτά είναι κλασικά τώρα. Στα έχει πει και ο τυρογαριδάκια dating coach σου. Απλώς δεν σου έχει δώσει λύση. Εμείς θα σου δώσουμε και λύσεις. Σου έχει πει μη στέλνεις για τι κάνεις, τι λέει, πού είσαι, πώς πήγε η εξεταστική. Είναι μαλακίες, είναι βαρετά και σε ένα περιβάλλον όπως το κινητό της, που είναι γεμάτο εύκολη και διασκεδαστική πληροφορία, δεν θα κάτσει να αφιερώσει φαιά ουσία να τα επεξεργαστεί. Θα ανοίξει το TikTok, θα ανοίξει το μήνυμα που της έχει στείλει ο άλλος τυπάς, θα ανοίξει το μήνυμα που της έχει στείλει η φίλη της. Δεν θα μπει σε αυτή τη διαδικασία. Οπότε ερχόμαστε εμείς εδώ πέρα και σου λέμε φαν μηνύματα. Χτίζοντας λοιπόν στο προηγούμενο βίντεο, σου δώσουμε μερικά hack, μερικές ιδέες. Ένα μοτίβο που μας αρέσει πάρα πολύ να ακολουθούμε είναι ηχητικά και φωτογραφίες με το τι κάνουμε εκείνη τη στιγμή. Και είναι φαν και μπορεί να το σχολιάσει. Το άλλο, το έξτρα σε αυτό το μοτίβο, το οποίο εγώ θα σου πρότεινα σαν hack και θα σου έλεγα αν θέλεις μια τεχνική παραυτή, είναι το κάνε το τάδε και σε θυμήθηκα ή είδα το τάδε και σε θυμήθηκα. Εδώ πέρα μπορείς να παίξεις με πάρα πολλά πράγματα. Με πράγματα που έχεις δει από τη συναναστροφή. Π.χ. αν η κοπέλα, ρε παιδί μου, συζητούσατε για παγωτό, π.χ. Αυτό μου έγινε τώρα σε ένα σετ. Συζητούσαμε για παγωτάκι, για γλυκά και μου έλεγε ότι είναι γλυκατζού κτλ. Και εγώ της έλεγα ότι δεν μπορώ γιατί θέλω να κόψω κιλά, να παίξω σε κάποιους αγώνες και πρέπει να είμαι πάρα πολύ προσεκτικός με αυτό. Και τη στέλνω ένα βίντεο προπατάω στη Θεσσαλονίκη, τη λέω ρε γαμώτο, είχα ξεχάσει που είναι τα παγωτατζίδικα και δες. Και τη στέλνω 2 παγωτατζίδικα στη σειρά. Γαμώτο, λέω ότι τώρα τα έχω σκανάρει όλα. Και είναι ένα φαν μήνυμα που μπορεί να συνεχίσει το αστιάκι σας. Κάτι άλλο, Μπραντ, σαν γι' αυτό? Υπάρχουν πάρα πολλά τέτοια. Μπορεί, για παράδειγμα, αν τη έχει πει ότι είναι σε διαφήμιση τη Pantene, με το που θα περάσει από κάποιο, ρε παιδί μου, από κάποια αφίσα, να τη στείλει φωτογραφία και να πει ότι δεν ανέβασαν ακόμα τη δική σα φωτογράφηση. Μπορεί, ρε παιδί μου, να έχετε κάνει inside joke στη συναναστροφή ότι κοίταξε να δει. Θα κάνουμε ένα ταξίδι, θα κλείσουμε να πάμε εκεί. Και να τη στείλει, ρε παιδί μου, μια φωτογραφία από το μέρο ή το πόσο απέχει, ρε παιδί μου, από το Google Maps. Έχουμε πάρα πολλά τέτοια παραδείγματα στην ομάδα των Καζανόβας που έχουμε link από κάτω. Τι άλλο, έχω ένα πάρα πολύ καλό. Όταν στέλνω σε πιο μικρές κοπέλες, ας πούμε πιο κοντά στα 20, ωραία, αυτό που κάνω επειδή πλέον λίγο με το TikTok έχουν αλλάξει τα trends, Βρωμοπαππού! είναι ότι Συγγνώμη. θα σου πω, όταν στέλνω κάποιο βίντεο, ρε παιδί μου, βάζω να παίζει αυτό από πίσω και μιλάω παράλληλα για να προσέχει. Τι βάζεις να πες μου πίσω? Αυτό εδώ. Τη μουσική από το Subway Surfers. Το Να προσέχει και το κάνω split screen. Βάζω από κάτω το Subway Surfers και από πάνω μιλάω εγώ. Πέρα από τα αστεία τώρα περί ηλικίας, δεν χρειάζεται μόνο να στέλνεις μηνύματα. Μπορείς να στείλεις ηχητικά με τη φωνή σου. Και να τη πει ρε παιδί μου πώς ήταν η μέρα σου, να κάνεις λίγο DHV μέσα σε αυτό, να δείξεις λίγη αξία και μετά να τη ρωτήσεις πώς ήταν η δική της ημέρα. Ωραία. Μπορείς να τη στείλεις κάποιο βίντεο, όπως είπε ο θείος Τσάντ, με κάτι από τις αναστροφές ή κάποια φωτογραφία. Και να εκμεταλλευτείς όλα αυτά τα inside jokes που έχετε μέσα στην αναστροφή σας και όλα αυτά
βοηθούν στο να μην είναι το texting σου βαρετό. Έτσι. Άριστα. Περισσότερες ιδέες μπορείς να δεις και στο Patreon. Έχουμε ποστάκια, έχουμε έτοιμα μηνύματα. Μέχρι και έτοιμα μηνύματα που στέλνουμε. Έχω κάνει ένα post με έτοιμα μηνύματα που στέλνουν στο Tinder, αγαπημένα, και είναι πολύ, πολύ δυνατά. Ακριβώς. Το άλλο. Έλα, αυτό το λέμε χρόνια, ρε. Χρόνια σας έχουμε ζαλίσει στα αρχίδια. Πραγματικά σχεδόν βαριέμαι να το εξηγήσω, αλλά το εξηγήσω γιατί κάποιοι δεν το ξέρετε. Soft close. Μαλακό κλείσιμο. 5 χρόνια τώρα το λέμε. Κυριολεκτικά το πρώτο βίντεο που το λέμε αυτό πράγμα είναι πριν 5 χρόνια. Τι είναι το soft close, ρε Brad? Το soft close είναι όταν αντί σαν κατσαπλιάς να της πεις τι κάνεις την Πέμπτη στις 5 η ώρα, θα έρθω να σε πάρω να πάμε για κρασί. Αντί να κάνεις αυτό, μιλάτε λίγο, της λες λίγο ρε παιδί μου για το κρασί που λέγατε ότι θα πιείτε και μετά της λες ότι «οκ, ρε, και πώς είναι το πρόγραμμά σου τις επόμενες μέρες». Αντί να της πεις τι κάνεις την Πέμπτη στις 4 η ώρα όταν ο ήλιος βαράει από αυτή τη γωνία, της λες πώς είναι το πρόγραμμα στις επόμενες μέρες, σου λέει ποιες μέρες είναι ελεύθερες. Τη λες, οκ, και εμένα με βολεύει η Πέμπτη. Πάμε για εκείνο το κρασί που λέγαμε την Πέμπτη. Και πάρα πολύ απλά αποφεύγεις την πάρα πολύ μεγάλη πιθανότητα να έχει κανονίσει κάτι το Σάββατο στις 5 η ώρα που τις πρότεινες, ρε παιδί μου, να πάτε για φαγητό ή οτιδήποτε. Ωραία. Γιατί πολλές κοπέλες, ειδικά αυτές που είναι ωραίες, έχουν γεμάτα προγράμματα. Ωραία. Και το να προτείνεις κάποια πολύ συγκεκριμένη ώρα και μέρα είναι καθαρά χαζό και ρισκάρεις να πέσεις πάνω σε κάποια άλλη δραστηριότητα που έχει κανονίσει. Οπότε, ρωτάμε πώς είναι το πρόγραμμα τις επόμενες μέρες, έτσι, και μετά κανονίζουμε βάσει αυτό. Και εδώ θέλω να προσθέσω και ένα ακόμα bonus, το οποίο έχουμε κάνει ολόκληρο post στην ομάδα του Patreon για αυτό, πώς να μην σου απαντάει σε κάτι διαφορετικό από το να βγείτε. Δηλαδή, τη λες εσύ, σε βολεύει να βγούμε, ρε παιδί μου, τότε ή πώς είναι το πρόγραμμα στις επόμενες μέρες, και πολλές φορές βλέπεις ότι οι κοπέλες απαντάνε αλλού. Το λάθος εκεί πέρα είναι ότι γράφεις κάτι ακόμα μαζί με το close. Δεν θέλω ποτέ στο close, όταν της λες ρε παιδί μου να βγείτε, να κανονίσουμε πώς είναι το πρόγραμμα στις επόμενες μέρες, δεν θέλω να συμπεριλαμβάνεις άκυρες πληροφορίες και άλλα μηνύματα από κάτω, ειδικά όταν το set δεν είναι πάρα πολύ ζεστό. Σωστά, Θιετσάντ? Ναι, μάγκες, γενικά το πρόβλημα με το να κάνεις hard close, πέρα από το ότι είναι ξενέρωτο, γιατί ο γυναικολόγος της στέλνει μήνυμα Τρίτη 7 η ώρα το απόγευμα, είναι δυνατόν να βρεθούμε. Είναι μήνυμα πολύ επίσημο. Το καλό είναι ότι παίρνεις καθαρές πληροφορίες. Γιατί αν εσύ προτείνεις την Τρίτη, μπορεί η κοπέλα να μην μπορεί να βρεθεί την Τρίτη. Μπορεί να μην μπορεί να βρεθείτε εκείνη την ώρα την Τρίτη. Μπορεί να φιλοξενεί μια φίλη της για τις επόμενες 3 μέρες, αλλά το σουκού να είναι free. Μπορεί 1002 πράγματα. Και θα σου είναι πολύ δύσκολο να κάνεις ένα βήμα πίσω και μετά να ξαναπροτείνεις αν δεν αντιπροτείνει αυτή. Και ξεκινάει, ρε παιδί μου, πάνε όλα σκατά χωρίς λόγο. Soft close. Πώς είναι το πρόγραμμά σας δεσποινή τις επόμενες μέρες? Σου λέει αυτή τάδε. Ωραία, λοιπόν. Είμαι κι εγώ free Σάββατο. Αν σε ψήνει, πάμε για το κρασί που λέγαμε. Και τελείωσε. Νομίζω το καλύψαμε αυτό με το soft close. Πάμε στο επόμενο. Και το επόμενο είναι λίγο πιο advanced, αλλά εδώ πέρα είναι που γίνεται η διαφορά ανάμεσα σε αυτούς που τα πηγαίνουν καλά και σε αυτούς που τα πηγαίνουν μέτρια ή κακά. Πρέπει να κατανοείς σε ποιο στάδιο της συναναστροφής είσαι και τι νιώθει η κοπέλα για εσένα και τι θέλει. Τι θέλω να πω με αυτό το πράγμα. Μέσα από τη συναναστροφή σας ή μέσα από τον τρόπο που γνωριστήκατε, η κοπέλα έχει κάποιες προκαταλήψεις, κάποιες ιδέες, κάποιες αντιλήψεις για σένα. Αν π.χ. τη γνώρισε στο κλαμπ και ανταλλάξει αριθμούς και γούσταρε κτλ. Αλλά μετά σε είδε να μιλάς με άλλες ή στο δρόμο μετά που έφευγες, επέτυχε στο δρόμο με κάποια άλλη ή οτιδήποτε, τότε αυτή η κοπέλα προφανώς μάλλον πιστεύει ότι έχεις αρκετό value, αλλά θεωρεί ότι είσαι και λίγο player. Τι θα κάνεις σε εκείνη την περίπτωση? Θα μπει στη διαδικασία να χτίσεις άνεση από τα μηνύματα. Έχεις αρκετή αξία, οκ, εντάξει, αλλά δεν έχεις αρκετή άνεση. Λέει αυτός πάει και μιλάει με όλες. Οπότε τι θα κάνεις? Θα επενδύσεις λίγο παραπάνω στο texting, θα στείλεις λίγο τι κάνεις στην καθημερινότητά σου, θα τη ρωτήσεις πώς πήγε η μέρα της, μπλα, για να χτίσεις αυτό που λέμε άνεση. Μπορεί να υπάρχει το αντίθετο. Να σε θεωρεί πάρα πολύ δεδομένο και να νιώθει ότι θα την κυνηγάς κτλ. Εκεί πέρα θέλεις να κάνεις το αντίθετο παιχνίδι από αυτό. Ή άλλο λάθος, αυτό με την κλιμάκωση. Brad, πες που το συζητούσαμε την προηγούμενη φορά, ρε φίλε. Που όταν παίρνεις αρνητικό μήνυμα. Πάρα πολλές φορές βλέπουμε ότι κάποιος μαθητής μιλάει με μια κοπέλα και αυτή του στέλνει, ρε παιδί μου, ένα μήνυμα το οποίο είναι C-test ή είναι πλατωνικό. Δηλαδή δεν είναι θετικό μήνυμα. Είτε τον τεστάρει για κάτι, οπότε εκεί πρέπει απλά να το περάσει,
είτε του στέλνει ένα μήνυμα που είναι ψιλομονολεκτικό. Και ο άλλος λέει: ωραία, εντάξει, πολλά μηνύματα έχω στείλει τώρα. 7-8 μηνύματα. Πόσα μιλάμε τώρα. Μου είπε και ο θείος Μπράτ και ο θείος Τσάτ: δεν πρέπει να μιλάω πάρα πολύ από το texting, πρέπει να βγω ραντεβού. Ωραία, το texting είναι για να βγω ραντεβού. Οπότε τι θα κάνω, θα προτείνω το ραντεβού. Πώς είναι το πρόγραμμα στις επόμενες μέρες? Μάγκες. Είπαμε στο προηγούμενο βίντεο που κάναμε για το texting ότι παίρνεις πάντα τον γρηγορότερο δρόμο για το ραντεβού. Ο γρηγορότερος δρόμος μπορεί να είναι και 30 μηνύματα, έτσι. Άμα δεν έχει γίνει καλή δουλειά, μπορεί να πρέπει να στείλεις 30 μηνύματα. Αν λοιπόν είσαι σε ένα στάδιο αυτή τη στιγμή της αναστροφής, που η κοπέλα σου στέλνει ένα μήνυμα το οποίο δεν έχει επένδυση, τότε σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να κλιμακώσεις. Σε καμία περίπτωση. Πρέπει να περιμένεις πρώτα να ζεσταθεί η συνομιλία, να δεις ότι η κοπέλα επενδύει και μετά θα πας για το close. Έτσι, πάρα πολύ βασικό αυτό και νομίζω ότι το καλύψαμε. Το επόμενο τώρα. Θέλω να μάθεις πόσο γρήγορα πρέπει να απαντάς. Ωραία. Και πολλοί εδώ πέρα θα σου πούνε ότι υπάρχει ο κανόνας ότι πρέπει πάντα να στέλνεις μήνυμα να αργείς πιο πολύ από ό,τι άργησε εκείνη. Οπότε μπαίνεις μετά σε μια λούπα που αν είναι μια κοπέλα που δεν είναι πολύ ζεστή, έτσι, και σου απαντάει κάθε 8 ώρες, της απαντάς εσύ κάθε 10 ώρες και για να στείλετε 3 μηνύματα περνάνε 3 μέρες. Το οποίο όπως καταλαβαίνεις δεν θα τελειώσει καλά. Ωραία. Και τι γίνεται εδώ πέρα. Θέλω να κατανοήσεις ότι το πόσο γρήγορα πρέπει να απαντάς δεν έχει να κάνει απαραίτητα με το πόσο γρήγορα απάντησε εκείνη, αλλά έχει πολύ περισσότερο να κάνει με το πόσο θετικά είναι τα μηνύματά της. Αν μια κοπέλα άργησε να σου απαντήσει 7 ώρες γιατί έπεσε να κοιμηθεί και ξέχασε να ξυπνήσει, ή επειδή είχε μια δουλειά, ρε παιδί μου, πήγε ένα road trip ή οτιδήποτε, σου απαντήσει μετά από 7 ώρες, αλλά σου στείλει ένα κατεβατό τεράστιο που επενδύει και γουστάρει και σου λέει ιστορίες για το πώς πέρασε την ημέρα της και πόσο ωραίο ήταν το road trip, αν εσύ αυτό το μήνυμα κάνεις να το απαντήσεις 8 ώρες, είναι τελείως ηλίθιο. Γιατί η κοπέλα επενδύει. Οπότε μετά όταν 8 ώρες δει το επόμενο μήνυμα, θα έχει κρυώσει και θα πει: τώρα άρχισε να μου απαντήσει, τώρα βγήκα το βράδυ στο κλαμπ. Ωραία. Οπότε, αν δεις, κατεβάζεις το μηνυματάκι από πάνω έτσι πούστικα πουτανιάρικα, το κατεβάζεις, βλέπεις πόση επένδυση έχει. Ωραία. Και αν έχει πολλή επένδυση, τότε μπαίνεις και το απαντάς γρήγορα. Και ας έκανε να σου απαντήσει 7 ώρες. Απάντησε το στα 5 λεπτά και επένδυσε κι εσύ. Και εκεί είναι που παίρνει φωτιά στην αναστροφή. Αντίθετα, αν σου απαντήσει γρήγορα, ρε παιδί μου, και το μήνυμα είναι ψιλομονολεκτικό, δεν χάθηκε και ο κόσμος να κάνεις 1-2 ώρες να το απαντήσεις. Έτσι, τι Τσάντ. Ακριβώς. Θέλεις να βρεις την σωστή ισορροπία, η οποία δεν καθορίζεται μόνο από το χρόνο που σου στέλνει η κοπέλα. Καθορίζεται από το πόσο επενδύεις το μήνυμα, καθορίζεται από την ώρα που έχει σταλθεί το μήνυμα και από την ώρα που σου απαντάει. Πρέπει, αν δεν θέλεις να μπει στη διαδικασία να πάρεις τον οδηγό texting που το εξηγούμε, ρε παιδί μου, εκεί πέρα εις βάθος, πρέπει τουλάχιστον να μπει λίγο στη διαδικασία να το καταλάβεις εμπειρικά. Αλλά προφανώς, ακόμα και αν. Θα σου δώσω ένα παράδειγμα π.χ. Okay? Πες ότι η κοπέλα της έχει στείλει εσύ μήνυμα το πρωί και σου απαντάει μετά από 5 ώρες, okay? Ή 8 ώρες σου λέω εγώ, σου απαντάει και σου λέει: έλα ρε, μόλις τελειώσαμε δουλειά, από τρελή μέρα σήμερα, κάνω τάδε. Και βλέπεις ότι, τι μου λέει αυτό το μήνυμα, μπορεί να άργησε να μου απαντήσει, αλλά επενδύει πάρα πολύ, δικαιολογείται γιατί δεν απάντησε πολύ γρήγορα και πιθανότατα τώρα μπορεί να στείλει πολλά μηνύματα με ροή. Γιατί μου λέει ότι μόλις τελείωσε από τη δουλειά. Οπότε τι θα κάνεις, παρά το γεγονός ότι είναι 5-6 ώρες μετά, εσύ μπορείς να απαντήσεις και κατευθείαν και στο 10 λεπτό και στο 4. Δεν είναι πρόβλημα αυτό. Και δεν χρειάζεται να είναι όλα to the point και to the T και ακριβώς ό,τι προβλέπει η θεωρία κτλ. Άνθρωποι είμαστε, ζωές έχουμε, μπορεί να σου στείλει και να είσαι στο γυμναστήριο, μπορεί να σου στείλει και να είσαι έξω με τους φίλους σου, μπορεί μια μέρα να πνίγεσαι με τη δουλειά. Το μόνο που θέλω είναι να είσαι aware, ρε παιδί μου, για τις δυναμικές. Να ξέρεις τι σημαίνει κάθε τι και να μην προσπαθείς να ακολουθείς κάποιον αυτιστικό κανόνα που λέει ότι αν σου απάντησε σε 15 λεπτά, εσύ πρέπει να απαντήσεις σε 25 ή κάτι τέτοιο ηλίθιο. Και νομίζω το καλύψα. Στον εαυτό σου. Θα σποτάρεις τον εαυτό σου. Δεν υπάρχει κανένας λόγος. Λοιπόν, εδώ πέρα έχω να σου δώσουμε και ένα τελευταίο tip, το οποίο εγώ προσωπικά, επειδή είμαι πάρα πολύ τεμπέλης με το texting, το λέω, το παραδέχομαι, τον εφαρμόζω πάρα πολύ. Ενώ στις συναναστροφές μου στο φλερτ δεν μου αρέσει καθόλου να χρησιμοποιώ έτοιμα πράγματα και πάρα πολύ σπάνια θα χρησιμοποιήσω κάτι έτοιμο. Συνήθως όταν είμαι σε bootcamp και θέλω να ακούω πολύ καλά και το μαθητή ή αν δεν είμαι σε μέρα που έχω όρεξη να χρησιμοποιήσω το μυαλό μου κτλ. Αλλά γενικά τα έτοιμα μηνύματα με βοηθάνε πάρα πολύ.
Δηλαδή, έχω ένα στάνταρ έτοιμο μήνυμα, ρε φίλε, που δείχνει ότι είμαι στο δρόμο για το γυμναστήριο και βγάζω μια φωτογραφία και λέω πάω προς τα εκεί για να κάνω αυτό. Ή κάτι φαν που κάνω με κάποιες άλλες δουλειές, ρε παιδί μου, στέλνω αυτό, δες, κάνω αυτό εδώ πέρα το πράγμα. Ή κάτι, ρε παιδί μου, δες, τσέκαρα αυτό. Έχω έτοιμα μηνύματα, τα οποία είναι 2-3 εντριγκαδόρικα μηνύματα με το τι κάνω εκείνη την ώρα και σε σκέφτηκα ή τσέκαρε τι κάνω εκείνη την ώρα να γελάσουμε. Αυτά τα μηνύματα βοηθάνε τόσο πολύ. Γλιτώνεις τόσο πολύ χρόνο. Ειδικά αν μιλάμε για dating apps, αν μιλάμε για Tinder, ξέρω εγώ, θα δεις ότι οι συζητήσεις μου στο Tinder είναι ένα τεράστιο κομμάτι του copy-paste. Γιατί γλιτώνεις πάρα πολύ χρόνο, στο κάνουν πάρα πολύ πιο εύκολο και γενικά, μάγκες, εγώ προσωπικά απεχθάνομαι το texting. Κατά κανόνα οι συναναστροφές θα πάνε πάρα πολύ καλά από κοντά και το texting θα είναι 4 μηνύματα για να βγούμε ραντεβού. Αν η συναναστροφή διακοπεί ή δεν πάει πολύ καλά ή δεν είναι αρκετά, δεν προλάβω να κάνω πολλά πράγματα, τότε εκεί πέρα θα απαντήσω όσο το δυνατόν λιγότερα μηνύματα γίνεται και κάποια από αυτά θα είναι έτοιμα. Έτσι, δεν βοηθάνε, ρε Μπραντ? Ναι, μην το αντιγράψεις αυτό. Μην πας στην αναστροφή σου και στείλεις 4 μηνύματα και πεις ότι ωραία, ο θείος Τσάντ μου είπε ότι κοίταξε να δεις 3-4 μηνύματα και θα βγω γιατί βαριέμαι να κάνω texting έτοιμα και πάρτο. Ο λόγος που έχεις την πολυτέλεια να στείλεις λίγα μηνύματα είναι γιατί έχεις πάρα πολύ καλή συναναστροφή από κοντά. Ποτέ μην ξεχνάς τον πρώτο κανόνα που σου είπαμε στο προηγούμενο βίντεο. Η εξίσωση του texting είναι όσο πιο καλή είναι η συναναστροφή σου από κοντά, τόσο λιγότερο texting θα χρειάζεσαι και τόσο λιγότερη σημασία έχει το προφίλ σου. Μπορείς να ξεφύγεις με αυτό αν έχεις μια πάρα πολύ καλή συναναστροφή, έτσι. Μην το αντιγράψεις κατά λέξη. Οπότε, αν θες να έχεις πολύ καλές συναναστροφές, link από κάτω για μοντέλο τον Καζανόβας, ο μόνος αποδεδειγμένος και καλύτερος τρόπος για να έχεις πολύ καλές συναναστροφές. Αλλά όσον αφορά τα έτοιμα μηνύματα, δεν είναι μόνο ότι σου γλιτώνουν χρόνο, είναι ότι σου γλιτώνουν και πάρα πολλά brain resources. Δεν χρειάζεται να σκέφτεσαι τόσο πολύ. Γιατί αν είσαι στην ομάδα του Patreon θα έχεις δει το post για την αποτελεσματική φόρμουλα του texting. Κάθε μήνυμα που θα σου στείλει η κοπέλα πρέπει να μπει λίγο σε μια διαδικασία και να σκεφτείς αρκετές παραμέτρους. Πρέπει, όπως σου είπαμε, να σκεφτείς πόσο εύκολο είναι να απαντήσεις σε αυτό το μήνυμα. Πρέπει να σκεφτείς σε ποιο κομμάτι της αναστροφής βρίσκεσαι. Πρέπει να σκεφτείς το μήνυμά σου πόσο μικρό είναι και αν μπορεί να μικρύνει κι άλλο. Πρέπει να σκεφτείς πολλά πράγματα. Όταν το μήνυμα που στέλνεις είναι έτοιμο, γλιτώνεις το να σκέφτεσαι κάθε φορά το πώς να ρυθμίσω ακριβώς το μήνυμά μου. Οπότε το μόνο που έχεις να σκεφτείς μετά είναι η απάντηση της κοπέλας, τι δηλώνει και τα μηνύματα που θα έρθουν μετά από αυτό το έτοιμο text. Θα είναι ένα variation, θα είναι 4 με 6 διαφορετικά μηνύματα που όμως και αυτά πρακτικά θα είναι ψιλοέτοιμα. Γιατί θα γνωρίζεις το δέντρο συζήτησης στο οποίο βρίσκεσαι. Αν τη στείλει, ρε παιδί μου, το έτοιμο μήνυμα που ψωνίζει, ρε παιδί μου, ή πηγαίνεις προς το γυμναστήριο, ξέρεις ότι οι απαντήσεις μπορεί να είναι 4-5 πραγματάκια. Και ανάλογα με τα 4-5 πραγματάκια, αλλάζει και το μήνυμα που θα στείλεις. Οπότε είσαι σε πάρα πολύ γνώριμες, σε πολύ γνώριμα κλαδιά συζητήσεων και μπορείς πολύ πιο γρήγορα να στείλεις το σωστό μήνυμα χωρίς να αγχώνεσαι και να ανησυχείς. Στην ομαδάρα του Patreon έχουμε πάρα πολλά έτοιμα μηνύματα που στέλνουμε. Έχουμε πάρα πολλά field report με μηνύματα πώς πήγε η συναναστροφή από κοντά, πώς μεταφέρθηκε στα μηνύματα και έχουμε και τη φόρμουλα για αποτελεσματικό texting. Αν θέλεις να σταματήσεις να ανησυχείς για το texting σου μια για πάτα, η συλλογή που έχουμε μέσα στο Patreon είναι η απάντηση. Με 25€ το μήνα μπορείς να αποκτήσεις πρόσβαση σε όλα τα post που έχουμε, 400 και post και πολλά από αυτά έχουν να κάνουν με το texting και ακριβώς τι πρέπει να κάνεις και δικά μας μηνύματα ακριβώς όπως τα στείλαμε, φυσικά με κρυμμένα ονόματα. Και σε τι άλλο αποκτάς πρόσβαση, Θεία Τσάντ, με 25€ το μήνα? Το πιο σημαντικό είναι η κλίση, θεωρώ, το ότι μπορείς να μπεις εκεί μέσα και να μιλήσουμε, να λύσουμε τα προβλήματά σου στο texting σου και όλα αυτά τα πράγματα. Πραγματικά, μάγκες, είναι τόσα χρόνια εμπειρίας, τα οποία μπορεί εσύ να κάνεις λάθη που δεν καταλαβαίνεις και να το πιάσουμε εμείς και να στα εξηγήσουμε και να μην τα ξανακάνεις ποτέ. Εκτός από αυτό θα πάρεις δώρο όλο το opener από το μοντέλο, τα πάντα για την πρώτη ατάκα από το μοντέλο όπως είναι. Θα πάρεις δώρο ένα πολύ μεγάλο κομμάτι του οδηγού ραντεβού. Θα πάρεις 400 γαμημένα post, είναι για το κόστος ενός βιβλίου πραγματικά το καλύτερο δώρο που μπορείς να κάνεις στον εαυτό σου για το φλερτ. Ακριβώς. Και νομίζω το καλύψαμε. Έχουμε κάποιο άλλο? Δεν έχουμε κάποιο άλλο. Δεν έχουμε κάποιο άλλο. Είμαστε έτοιμοι.
Άριστα. Link από κάτω, σας περιμένουμε και μέχρι την επόμενη φορά. Casanovas out.